Περιμένουμε τον αφέτη. Και δίδεται η εκκίνηση κολλάει. Ο Βυρίντουλου μέσα στο μηχάνημα εκκίνησης φεύγει με προβλήματα. Ακολουθεί τελευταίος. Μεσίνιος βγαίνει στο κεφάλι. Νούμερο 4 Μεσίνιος οδηγεί την υποδρομία. Από μέσα έρχεται προσωρινά. Τώρα περνάει απ' έξω το νούμερο 1 ο Ιβάν Γκρόσνη. Πιο έξω έρχεται και το νούμερο 6 ο Πειραιάς και θέλει να πάει με τους πρώτους. Ακολουθεί στο κάγκελο ο Golden Alibi στην 5η θέση μπροστά του πλέον. Το νούμερο 8 Ηλίχρυσος. Και μαζί τους και ο Ντρόμκους. Περάσαμε τα 600 με Μεσίνιο και Ιβάν Γκρόσνη οι δύο πρώτοι. Με Πειραιά που τρέχει τρίτη ρόδα απ' έξω και τον Ολυμπικόπολης να ακολουθεί. Και μπαίνουν στην ευθεία όπου ο Ιβάν Γκρόσνη και ο Πειραιάς θέλουν να προσπεράσουν το Μεσίνιο που δεν τα παρατάει ακόμη απ' έξω. Ανεβαίνει και ο Golden Alibi. Ο Golden Alibi που ανεβαίνει με άλλη ταχύτητα από αυτούς περνάει μπροστά. Golden Alibi θα πάρει την νίκη. Νούμερο 3, Golden Alibi και νούμερο 1, Ιβάν Γκρόσνη. Οι δύο πρώτοι. Στην τρίτη θέση ο Πειραιάς και στην τέταρτη θα τερματίσει ο Ηλίχρυσος. Golden Alibi, άλλο άλογο σήμερα. Έκανε μια ευθεία που δεν μπορούσαν οι άλλοι να τον παρακολουθήσουν. Πήρε την πρώτη του νίκη. Golden Alibi, νούμερο 3. Νούμερο 1 ο Ιβάν Γκρόσνη, ακόμη μια φορά στη δεύτερη θέση, δεύτερη κολλητή. Πιο πίσω ο Πειραιάς και στην τέταρτη θέση ο Ηλίχρυσος. 3-1-6-8 βεβαίως όλα αυτά και τονίζοντας το, και θα το ξαναδούμε το πρόβλημα με τον Βυρίντουλουμ στην εκκίνηση. Έκανε ανόρθωση, πέρασε το κεφάλι του δίπλα ανίδες και με το που πήγε να ξεκινήσει ουσιαστικά το κεφάλι του έμεινε μέσα και κράτησε το άλογο. Και τελείωσε η κούρσα για αυτόν. Αλλά σήμερα Golden Alibi ήταν άλλο άλογο, έτσι, πάρα πολύ βελτιωμένος και σε σχέση με την πρώτη συμμετοχή. Δεύτερη συμμετοχή του, φυσιολογική εξέλιξη. Λοιπόν, 3-1, 6 και 8. Μετά ο Ντρόμκους, ο Μεσίνιος, ο Ολυμπικόπολης και ο άτυχος Βυρίντουλουμ. Είχε δείξει ήδη βέβαια καλά στοιχεία, η αλήθεια είναι από τον ντεμπούτο, αλλά σήμερα ήταν ένας άλλος. Βελτίωση από την προετοιμασία, αλλά η βελτίωση ήταν εξαιρετική. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος για αυτό το άλογο, γιατί με την πρώτη συμμετοχή, παρόλο που είχε τρέξει πάρα πολύ καλά τότε, μου έπαθε κάποια ζημιά. Αναγκάστηκα και το έκλεισα το άλογο 10 μήνες μέσα σε ρεπό. Επανήρθε όχι απόλυτα έτοιμο από θέμα προπόνησης, αλλά λόγω κλάσεως μπόρεσε και γύρισε έτσι όπως κέρδισε. Ήταν και ο όμιλος που τον ωφέλησε. Ήταν σίγουρα ο όμιλος, ήταν ένας μέτριος όμιλος, αλλά αυτό το άλογο είναι σε άλλη κλάση, γι' αυτό και κέρδισε με τον τρόπο που κέρδισε. Στην πέμπτη υποδρομία τι περιμένουμε? Στην πέμπτη υποδρομία έχω ένα καλό αλλά ανώριμο άλογο ακόμη. Έχει κάποια άλογα διετή που δείξανε πολύ καλύτερα στοιχεία, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον από τα δικό μου. Πάμε για το καλύτερο.